Καλησπέρα σας. Με λένε Σκούρα Σάκη και είμαι από τη Σπερχιάδα Φθιώτιδος και είχα τη φανή ιδέα να πω τον καιρό κι εγώ σήμερα. Πολύ πρωτότυπο. Έχετε κάποια σχέση με τηλεόραση? Έχω παίξει σε 2 τηλεπαιχνίδια. Έχεις πολύ άγχος? Ναι. Παρακαλώ, παρουσιάστε. Απάν Παρδάλ. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Τι καλησπέρα δηλαδή που ξημερώσαμε μέχρι να κεντράρω δορυφόρους για να βγουν τα αποτελέσματα για τον καιρό. Αύριο σε ολόκληρη τη χώρα θα έχουμε βροχές και καταιγίδες, πτώση θερμοκρασίας και ανέμους εντάσσεως 6 με 8 μποφόρ. Θα σας τσούξει το κρύο και θα κοπούν τα γόνατα. Ενώ στην Αττική και στη Θεσσαλονίκη θα χαλάσει και εκεί πέρα ο καιρός και θα τρεμοζαγαρίσουμε από το κρύο. Στα νησιά και στην Κρήτη μάλλον θα έχει προβέτζα, οπότε βγάλτε από το γήκοτα τις καπαρτίνες και να σκουμποθείτε. Τέλος, στην Φθιώτιδα και ειδικότερα στη Σπερχιάδα Φθιώτιδος θα παρατηρηθεί το φαινόμενο τσαφ, οπότε πρέπει να προσέχουν οι οδηγοί πάρα πολύ γιατί θα γλιστράει το γαρμπίλι και ειδικότερα ο σαξόνης που θα κατεβαίνει από το κλονί με το αγροτικό το τούρμπο. Το σαξόνι το αγροτικό, αυτό είναι το καλύτερο. Καλό σας βράδυ. Ήταν πάρα πολύ αστείο αυτό που παρουσιάσατε. Και ήταν πολύ ευρηματικό που χρησιμοποίησατε διάλεκτο... Είναι από το χωριό. Ναι, τη διάλεκτο του χωριού. Είναι το νι και το λί αυτό. Όχι, βασικά ήταν ο καιρός για τους ανθρώπους που ξέρουν. Για τους αγρότες. Ήσασταν... Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πλήρης. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Σκούρα. Έβρεξε ή βγήκε ο ήλιος? Ο ήλιος βγήκε, μπόρες είχε, αστραπές είχε, όλα τα είχε. Άλλα ξεχνούσα, άλλα κατέβαιναν εκείνη την ώρα. Γελάσαν πάντως, αυτό είναι το θετικό. Εντάξει, καλή επιτυχία. Είναι χαμός. Παρουσιάστε. Θα χαρούν στο χωριό, θα γίνει ο χαμός, θα βγουν τις καραμπίνες έξω. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Χαμός έγινε σήμερα στην αναμέτρηση Λαδικού Κομποτάδες. Ο χαμός, πατλίκια. Η Λαδικού κέρδισε με 1-0. Η πρώτη ευκαιρία χάθηκε κατόπιν πέναλτ από τον αμυντικό Μπαλτσακοτάκη. Ποιος τον είπε? Ο Μπαλτσακοτάκη που έβαλε πηδικλωσιά στον Ρίγα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Ουργώνει ο Μπαλτσακοτάκης, ουργώνει! Ύστερα από την άστοχη εκτέλεση με μύτο, η μπάλα έφυγε out στα κουτπάρια. Μία δεύτερη ευκαιρία και το γκολ ήρθε από τον ποδοσφαιριστή της Λαδικούς Σδράλη, ύστερα από βουπαρία εύστοχη. Ξέρω ότι στο τέλος μπήκε τρακτέρ μέσα στο γήπεδο και όργωσε. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλό σας βράδυ. Σπερχιαδάρα, Απάν Παρδάλ. Τέλος. Κύριε Σκούρα, αν ένα κανάλι, ας υποθέσουμε, ότι σας έδινε μια μεγάλη ευκαιρία σε μια πολύ σοβαρή λογοτεχνική εκπομπή, δημοσιογραφική, πώς θα την δούμε, θα την παίρνατε ή θα το παρατάγατε? Πιστεύω θα την έπαιρνα, γιατί μπορώ να κάνω και άλλου είδους εκπομπές. Αρκεί να υπάρχει το κατάλληλο διάβασμα, βοήθεια και όλα αυτά τα πράγματα. Πριν φύγετε, πείτε μου μια φορά ακόμα πώς λέγονται τα δοκάρια στη διάλεκτο που χρησιμοποιήσατε. Όχι, δεν λέω για τα δοκάρια. Μήπως λέτε για τα κουτπάρια? Τα κουτπάρια. Είναι η περιοχή πίσω από το γήπεδο που φύγει μπάλα. Δεν τα κατέχω τα ποδοσφαιρικά. Και την ψάχνουμε ακόμα. Με την κλωτσιά, πώς τη λέγατε? Τα ποδοσφαιρικά δεν κατέχει. Η κλωτσιά είναι πηδικλωσιά. Πηδικλωσιά, ναι. Και το βουπ είναι όταν χτυπάς μετά την μπάλα. Λέμε έριξε βουπ μύτο, χτυπάει το μπροστά του παπουτσιού. Μάλιστα. Και λέμε βουπαρία. Με λένε Θανάση Σκούρα. Με φωνάζουν Σάκη. Δουλεύω σε τυπογραφείο. Δεν ήταν βέβαια όνειρο ζωής μου να δουλέψω σε τυπογραφείο. Αλλά όπως σε άλλες δουλειές είμαι καλός, πιστεύω. Γεννήθηκα στην Αμερική. Μετά πήγαμε στο χωριό του παππού και στη γιαγιά μου, τη μητέρα μου. Άρα Σπερχιάδα με τα ωραία του. Περίμενε. Είμαστε δεμένη οικογένεια. Κρατάμε παραδόσεις στο χωριό. Κάνουμε τα γλέντια μας, τα παραδοσιακά μας, χορούς, τραγούδια, κλαρίνα. Τα κρατάμε αυτά, δεν τα σομπάρουμε. Μετά με κάτι έρωτες, με δουλειά, με κάτι τέτοια ήρθα στην Αθήνα. Γυναίκα δεν έχω πάντως, αν και κάνει πολλά προξενιά η γιαγιά. Ναι. Γιαγιά, Έλα. είσαι στο σπίτι? Ναι. Να σου πω, θα είμαστε ανοιχτή ακρόαση, κατάλαβες, σου είπα τώρα? Ανοιχτή ακρόαση. Για το παιχνίδι λέμε, θα τα δεις αυτά. Ναι. Στην τηλεόραση να με καμαρώσεις που είμαι γραμμένος από το Θεό. Μακάρι ο Θεός να σε βοηθήσει. Ο Θεός, ποιος άλλος? Ποιος άλλος? Γεια σου Σάκη. Είσαι έτοιμος για τη φωτογράφηση? Ναι, έκανα τα μαλλιά μου στριφλίδια. Ο Σκούρας μου αρέσει. Και εμένα.
Ξερέα σου. Πουλί, σβήνω, χάνομαι και λίγο θυμάω. Γεια σας. Σήμερα λοιπόν ο ρόλος σας είναι ο εξής. Είσαστε ο αστρολόγος μιας εκπομπής που έχει αποκτήσει πολύ φανατικό κοινό και ο λόγος είναι ο ιδιαίτερος τρόπος που έχετε να εκφωνείτε και να παρουσιάζετε τα ζώδια κάθε μέρα. Το περίμενες ότι θα φτάσεις εδώ? Όχι. Ή τα βλέπεις σκούρα στον ορίζοντα τα πράγματα? Σκούρα τα βλέπω, δεν το περίμενα. Σκούρα σε λένε, σκούρα τα βλέπεις. Παρουσιάστε λοιπόν. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Για το ζυγό όχι και τόσο καλά τα πράγματα και δεν έχουμε πολλές πληροφορίες, γιατί υπήρχε σύννεφο και αντάρα στην Καΐτσα και δεν παίρναγε το τηλεσκόπιο. Σήμερα φορά αθλητικά, θα πάρω φόρα και θα περάσω σίγουρα. Καρκίνους, μακριά από εμάς. Ναι, όντως. Θα έχουμε ανάκαμψη στα οικονομικά και θα έχετε μια πολύ άσχολη περίοδο. Για τους Παρθένους, δυστυχώς Παρθένοι θα μείνετε και αυτό το διάστημα δεν θα μπορέσετε να κάνετε τίποτα. Φοβάσαι την Τέμπη Κολεμά που ήρθε και στη θέση του Κωνσταντή Σπυρόπουλου? Όχι. Μπράβο. Ατρόμητος ήθελα. Άτρωτος. Για τους διδήμους, μην παίρνετε βιαστικές αποφάσεις και να αποφεύγετε με τους αγαπημένους σας ανθρώπους τις φράσεις όπως «Βόη δε γρούνι μπλάρ». Που τι σημαίνει αυτό? Το γρούνι είναι το γουρούνι, Ναι. το μπλάρ είναι το μουλάρι. Ναι. Όχι, εντάξει, το πόδι το κατάλαβα. Μάλιστα. Πάλι καλά. Χωρίς να θέλω να με κολακεύσω. Έχεις πόδια σαν σουβλιά, είσαι σαν καμίλ, τι άλλο να πω. Τα λες για να ρίξεις μια γυναίκα. Έτσι. Δεν είναι το φόρτε σας αυτό πάντως. Αλλά έχει έναν τρόπο πάντως που τα λέει, δεν είναι λίγο Ό,τι μπουκολικός. άλλο μας έκανε ήταν πολύ καλό. Τι λέτε κύριε Κουλεμά, έχει ένα μπουκολικό αθώο γλυκό Τα τρόπο. ζώδια χρειάζονται έτσι μπουκολικό. Όχι, αλλά αυτός ο τρόπος του βάλαμε και ζώδιο του ανθρώπου. Γι' αυτό Είναι εκεί εσείς Καΐτσινα και που εκπομπή, κύριε δεν Κοφαλή, πέραγε εδώ το πέρα. τηλεσκόπιο. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Σκούρα. Εγώ Θα ευχαριστώ. τα πούμε σε λίγο. Δεν είπατε κάτι για τον εγώ καιρο και το παίρνω προσωπικά. Ωραία. Όποιος το βρει, τον πληρώνω. Τι βρει. Τι λέει. Για να δούμε λοιπόν. Η αγωνία έχει κορυφωθεί. Τάκης Σκούρας! Η Σπερχιάδα τελικά θα τιμηθεί. Αν είχα καραμπίνα τώρα θα ρίχνα 6. Θα τα κάνουμε